Λίμνος ήταν γνωστή στην αρχαιότητα για την άριστη ποιότητα καλών κρασιών, όπως τη μνημονεύει ο Αριστοτέλης. Χιλιάδες χρόνια μετά, η παράλληλη πορεία 4 γενεών της οικογένειας Χατζηγεωργίου ενσωματώνει την παράδοση της ποιότητας και την τέχνη μιας σπάνιας διαχρονικής δημιουργίας. It rained the whole day, spent at his lover's grave. Said his goodbyes to her family and friends, and packed his things in a rusted car and rode off in the rain, and came upon a church in ruin with an old man dwelling within. So watch where you stray, my friend. Η επιχείρηση εδρεύει στο Καρπάσι του Δήμου Λίμνου. Έχοντας την επίβλεψη της καλλιέργειας στο ιδιόκτητο εινοποιείο μας, εινοποιούμε, παλαιώνουμε και εμφιαλώνουμε, αυστηρά μόνο, κρασιά υψηλής ποιότητας. Μία γη ευλογημένη που, όπως μαρτυρούν οι αρχαιολογικές έρευνες, είχε εμπνεύσει από τους νεολιθικούς χρόνους την τέχνη της αμπελοκαλλιέργειας. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν που κατά την αρχαιότητα η Λιμνία γη, όπως λεγόταν, ήταν από τα σημαντικότερα κέντρα διονυσιακής λατρείας. Με έδρα ένα καινούριο, σύγχρονο και επισκέψιμο εινοποιείο, εκατοντάδες τουρίστες και εινόφιλοι καθ' όλη τη διάρκεια του έτους επισκέπτονται και απολαμβάνουν τους εκλεκτούς ύμνους. Ο επισκέπτης, ύστερα από μια ξενάγηση στους χώρους παραγωγής και εμφιάλωσης του εινοποιείου, θα μεταφερθεί στην εξαιρετικά διαμορφωμένη αίθουσα γευσηγνωσίας. Εκεί θα ενημερωθεί για την ιστορία και την πορεία της εξέλιξης του εινοποιείου και των τοπικών ποικιλιών σταφυλιού. Θα γευτεί τα κρασιά μας συζητώντας για τα χαρακτηριστικά τους και τους τρόπους εινοποίησής τους. Μαζί του, φεύγοντας ο επισκέπτης, θα πάρει μια υπέροχη εμπειρία